Καλησπέρα και καλώς ορίσατε στην παρουσίαση του παιχνιδιού For Honor. Το For Honor είναι ένα παιχνίδι δράσης που ανήκει στη Ubisoft και είναι διαθέσιμο για Windows, PlayStation 4 ή Xbox One και κυκλοφόρησε στις 14 Φεβρουαρίου του 2017. Αυτό που κάνει το For Honor ιδιαίτερο για μένα είναι το ιδιαίτερο σύστημα μάχης του που προσφέρει μια πολύ ωραία αίσθηση στις μονομαχίες με διάφορα ιστορικά όπλα όπως είναι το σπαθί, το τσεκούρι, το κατάνα και το ακόντιο. Το gameplay λοιπόν είναι το εξής. Κάθε παίχτης έχει μια στάση αριστερά, δεξιά και πάνω και από αυτή τη στάση είτε θα επιτεθεί είτε θα αμυνθεί. Άμα για παράδειγμα επιτεθεί από δεξιά και ο αντίπαλος έχει αμυνθεί από τα δεξιά, τότε ο αντίπαλος αποκρούει την επίθεση. Υπάρχουν δύο είδη επιθέσεων, τα lights και τα heavy. Τα lights είναι πιο γρήγορα και προκαλούν λιγότερη ζημιά και τα heavy είναι πιο βαριά, δηλαδή είναι πιο αργά και προκαλούν περισσότερο damage. Τώρα θα παρακολουθήσουμε μια μορφή multiplayer που είναι 1v1 με έναν τυχαίο παίχτη και εγώ έχω επιλέξει τον παίχτη Leobringer και ο αντίπαλος έχει διαλέξει τον παίχτη Gladiator και οι δύο ανήκουν στη φατριά Knights για τις οποίες θα μιλήσουμε αργότερα. Εδώ από ό,τι βλέπετε υπάρχουν και άλλες επιθέσεις, και άλλα είδη επιθέσεων και άλλα είδη απόκρουσης για τα οποία θα πρέπει να το παίξετε και να καταλάβετε τι είναι ακριβώς, πώς είναι ακριβώς, επειδή είναι πολλά τα είδη και δεν θα μπορέσουμε να καλύψουμε σε ένα βίντεο όλα. Και εδώ από ό,τι βλέπετε νίκησα το πρώτο round και κέρδισα ένα πόντο. Νικάει αυτός που φτάσει πρώτος στους 3, δηλαδή είναι best of 5. Επίσης κάθε κίνηση σπαταλάει στάμινα και άμα μείνεις χωρίς στάμινα είσαι πολύ πιο αργός και πολλές κινήσεις δεν μπορείς καν να τις κάνεις. Εδώ βλέπετε νίκησα και το δεύτερο round. Στα επόμενα δύο δεν θα είμαι και τόσο τυχερός. Βλέπετε είναι αρκετά αληθοφανές το gameplay. Εδώ που τελείωσε το στάμινα και ο αντίπαλος το έπαιξε πολύ καλά. Εγώ καθυστέρησα σε πολλές αποκρούσεις και έφαγα πολλή ζημιά που δεν χρειαζόταν να τη φάω. Και ξανά έμεινα από στάμινα και τέλος. Εδώ για λίγο έχασα πάλι. Ο μικρός ήταν καλύτερος και αυτή τη φορά. Και μου τρύπησε το λαρύγγι. Προσπαθήσουμε να πάρουμε το αίμα μας πίσω στον επόμενο γύρο. Round 5.
βλέπετε εδώ, σαν να έβγαλα από στάμινα. Έβγαλε ο αντίπαλος από στάμινα και όχι. Νίκη. Και ήταν. Το For Honor στην αρχή είχε μόνο 12 χαρακτήρες, αλλά αυτή τη στιγμή έχει φτάσει στους 27. Αυτοί οι χαρακτήρες διαιρούνται στις εξής φατρίες: Knights, Viking, Samurai και Wulin. Από τους χαρακτήρες αυτούς πολλοί είναι πολύ παρόμοιοι, ας πούμε είναι οι Vanguards, είναι οι Assassin, είναι οι Hybrid, είναι οι Heavy. Και κάθε χαρακτήρας δηλαδή έχει ένα διαφορετικό στυλ παιχνιδιού. Ορισμένοι χαρακτήρες είναι δημιουργημένοι για να είναι απλοί, άλλοι χαρακτήρες είναι πιο δύσκολοι και βασίζονται στα counter attack, άλλοι χαρακτήρες είναι περισσότερο γρήγοροι, άλλοι χαρακτήρες είναι πιο αμυντικοί, άλλοι χαρακτήρες βασίζονται περισσότερο στα βαριά hits και άλλοι χαρακτήρες βασίζονται περισσότερο στην ευληγησία τους, επειδή κινούνται πολύ γρήγορα και κάνουν μεγάλα άλματα. Κάθε χαρακτήρας μπορεί να αλλάξει εμφανισιακά με βάση την αριστεία του παίχτη. Δηλαδή μπορεί να αλλάξει το χρώμα της πανοπλίας, μπορεί να αλλάξει το σχήμα της περικεφαλαίας, το σχήμα του όπλου, μπορεί να αλλάξει πολλά τέτοια πράγματα και αυτά σου τυχαίνουν μέσα του multiplayer, σου τυχαίνουν διάφορα πράγματα, διάφορες πανοπλίες και όσο ανεβαίνεις level στο παίχτη, τόσο καλύτερα σου τυχαίνουν. Εδώ από ό,τι βλέπετε το χρυσό, ας πούμε, είναι το καλύτερο είδος που μπορείς να πάρεις σε χρώμα. Υπάρχει το mauve, το γαλάζιο που είναι πιο κάτω ακόμα και επίσης μπορείς να αλλάξεις και άλλα πράγματα, όπως το execution που γίνεται στο τέλος, το taunt που κάνεις, μπορείς να αλλάξεις το σχήμα του σχεδίου που έχεις μπροστά, πίσω, μπορείς να βάλεις διάφορα εφέ, όπως θα δούμε τώρα, ας πούμε τα καλύτερα εφέ που είναι αυτά στο παιχνιδιού και μου αρέσουν πάρα πολύ, αλλά δεν έχω αποκτήσει ακόμα κανένα. Είναι όλα πολύ ωραία. Και όσο ανεβαίνεις level, ξεκλειδώνεις και άλλα πράγματα, χωρίς να χρειάζεται να τα χωράσεις. Όπως για παράδειγμα και άλλα σχέδια και άλλα μοτίβα για τα χρώματα, παραπάνω χρώματα και πολλά άλλα τέτοια. Και έτσι, ενώ οι χαρακτήρες είναι μόνο 27 και συχνά τα παίζεις και στα multiplayer που είναι 4v4 υπάρχουν και δύο είδη χαρακτήρες, σίγουρα εμφανισιακά θα είναι πολύ διαφορετικοί, που αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Το For Honor έχει και άλλα game modes εκτός από το 1v1 που είδαμε πριν. Έχει πολλά 4v4 modes, πολλά 2v2. Ας πούμε τα αγαπημένα μου είναι το Dominion, στο οποίο οι δύο ομάδες των 4 παίζουν εναντίον τους και κάθε ομάδα πολεμάει για τον έλεγχο 3 ζώνων ελέγχου που υπάρχουν με σκοπό να μαζεύει τους περισσότερους πόντους, και όταν η μία ομάδα φτάνει τους 1000 πόντους, η άλλη ομάδα δεν έχει άλλα revives και πρέπει να πολεμήσει έως το θάνατο ή να καταφέρει και να κάνει μια διαφορά στους πόντους με κάποιο τρόπο. Και επίσης πολύ ωραίο είναι και το elimination, 4v4 είναι και αυτό, και ο τελευταίος παίκτης το παιδί της μάχης κερδίζει το γύρο για την ομάδα του. Ευχαριστώ.